long as you're dreaming. Make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it. Don't tell me you believe that. Are you fucking fighting back? Fucking fight back. You fucking fight back. You fucking fight back. Καριερίστες, γεια σας! Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και σας καλωσορίζω στο πρώτο επεισόδιο της σειράς των εκπομπών Χότο! Αποφάσισα να ονομάσω έτσι αυτό το κύκλο εκπομπών γιατί αντιπροσωπεύει στο 100% αυτό που επρόκειται να κάνουμε εδώ πέρα. Χόρτο λοιπόν προκύπτει από τη φράση handover takeover. Είναι κάτι το οποίο χρησιμοποιείται πάρα πολύ συχνά όταν γίνεται ανάθεση μιας εργασίας από κάποιον που την εκτελούσε μέχρι πρότινος σε κάποιον άλλον που αναλαμβάνει να την κάνει στο εξής. Οπότε ο ένας κάνει το handover, σταματάει, και ο άλλος κάνει το takeover, την αναλαμβάνει. Επίσης, θέλω να σας καλωσορίσω και σε αυτό το πανάκριβο σκηνικό του λιβουδιανού επίπεδου που έχει στηθεί για τις ανάγκες της παραγωγής του Καγγελίστα Lab. Αστειεύομαι προφανώς. Στο δωμάτιο του σπιτιού μου είμαστε στη Βουδαπέστη, γιατί ο καιρός δεν μας το επέτρεψε σήμερα να κάνουμε εξωτερική λήψη, παρά το γεγονός ότι μου αρέσουν πάρα πολύ εξωτερικές λήψεις. Αλλά να σας πω και κάτι άλλο, ρε παιδιά μου, έτσι να ελαφρύνουμε και λίγο την κατάσταση. Στη ζωή έχω διδαχθεί ότι πλέον πρέπει να εκτιμούμε μόνο αυτά που έχουμε και να πάψουμε να γκρινιάζουμε και να μιζεριάζουμε για αυτά που θα θέλαμε να έχουμε. Δεν υπάρχει λόγος. Οκ, θα θέλαμε να πάμε έξω. Δεν έγινε. Δόξα ο Θεός όμως, έχουμε τη δυνατότητα να αξιοποιήσουμε ένα μέρος του σπιτιού μου, να κάνουμε τη σημερινή λήψη και να είμαστε και συνεπείς στο ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο. Πριν ξεκινήσω με το σημερινό επεισόδιο... Αυτό είναι μια τρίτη παράμετρος του πριν ξεκινήσω, τέλος πάντων. Πριν ξεκινήσω λοιπόν, θέλω να πω και ένα τεράστιο ευχαριστώ σε όλους εσάς που μπήκατε στη διαδικασία να θυσιάσετε λίγο από τον πολύτιμο χρόνο σας και να μου στείλετε μια ευχαριστία, να μου στείλετε μια κριτική, μια γνώμη μετά την πρεμιέρα του πρώτου επεισοδίου μας. Πραγματικά είμαι ευγνώμων, τα έχω πάρει όλα πάρα πολύ σοβαρά υπόψη και με καθιστούν 100 φορές περισσότερο υπεύθυνο να έχω ένα άρτιο αποτέλεσμα κάθε Κυριακή ώστε να ανταποκριθώ των προσδοκιών σας. Σας ευχαριστώ θερμά. Πάμε όμως στη θεματολογία του σημερινού μας επεισοδίου. Θεώρησα λοιπόν ως πρώτο επεισόδιο δεν μπορεί να είναι κάτι άλλο από το νούμερο 1. Από το α της αλφαβήτου της επαγγελματικής εξέλιξης. Και δεν είναι τίποτε άλλο από το βιογραφικό μας σημείωμα, το κοινώς λεγόμενο βιογραφικό. Το βιογραφικό είναι το κλειδί που ανοίγει την πρώτη πόρτα και φαίνεται διάπλατα το μονοπάτι που πρέπει να διασχίσουμε. Το βιογραφικό είναι αυτό το οποίο θα το δει ο αντιπρόσωπος του ανθρωπίνου δυναμικού της εταιρείας που έχει την ανοιχτή θέση εργασίας και θα πούν αυτόν. Αυτόν τον θέλω, φέρ' τον εδώ για συνέντευξη. Σήμερα θα σας πω τη γνώμη μου για το βιογραφικό που μου έχει φέρει τις περισσότερες ευκαιρίες για εργασία. Θα μιλήσουμε γενικά γύρω από διάφορα διλήμματα που υπάρχουν κατά το βιογραφικό σημείωμα και θα δούμε και πραγματικά παραδείγματα 4 φίλων μου που μου εμπιστεύτηκαν τα βιογραφικά τους σημειώματα να τα αναβαθμίσω, να τους τα στείλω, να τα προωθήσουν σε θέσεις εργασίας και εν τέλει είχαν και τα θετικά αποτελέσματα. Να πούμε 2 πράγματα γενικά για τα βιογραφικά. Το βιογραφικό μας σημείωμα, όσο αποκλειστικός μας αντιπρόσωπος τη δεδομένη στιγμή για τη θέση εργασίας που έχουμε υποβάλει αίτηση, πρέπει να είναι και ένας αντιπρόσωπος της αλήθειας του εαυτού μας. Αλλά το νούμερο 1 που πρέπει να κρατήσετε είναι ότι στα βιογραφικά δεν πρέπει να ψεύδεστε. Πρέπει όμως να βρείτε τον τρόπο και τη φόρμουλα ώστε να αναδεικνύετε την καλύτερη εκδοχή του εαυτού σας. Διαβάζοντας λοιπόν
κάποιος στο βιογραφικό σου πρέπει να έχει και μια συναισθηματική καταβολή. Να συνεπέρνεται συναισθηματικά και να αντιλαμβάνεται με ποιον άνθρωπο έχει να κάνει, τι άνθρωπο έχει να αντιμετωπίσει, ώστε να του δώσει το ερέθισμα να τον προσκαλέσει για μια συνέντευξη. Πάμε λοιπόν όμως να αντιμετωπίσουμε έτσι κάποια γενικά διλήμματα γύρω από τα βιογραφικά. Δίλημμα νούμερο 1. Ποιος τύπος βιογραφικού είναι ο καλύτερος? Είναι γεγονός ότι υπάρχει πληθώρα προτάσεων και πληθώρα τύπων βιογραφικών που προτείνονται στο διαδίκτυο. Αν θέλετε την προσωπική μου γνώμη, ο τύπος βιογραφικού που μου έχει φέρει τις περισσότερες ευκαιρίες για τη συνέντευξη είναι αυτό της μορφής Europass. Κάτω στα σχόλια θα βάλω το link της επίσημης ιστοσελίδας, όπου μπορείτε να περιηγηθείτε στον ιστότοπο, να φτιάξετε ένα επαγγελματικό προφίλ εκεί πέρα, να εξάγετε το βιογραφικό σας ή να το ανεβάζετε, να το μορφοποιείτε και να το ξαναεξάγετε. Είναι πολύ χρήσιμο εργαλείο και θα σας πω και ένα μυστικό. Οι ευρωπαϊκοί οργανισμοί έχουν προαπαιτούμενο όταν υποβάλεις αίτηση για κάποια θέση εργασίας να υποβάλεις βιογραφικό της μορφής Europass. Από τη στιγμή που ένας ευρωπαϊκός φορέας προαπαιτεί το βιογραφικό σου να είναι μορφή Europass, δεν έχει λόγο κανένας ιδιωτικός φορέας να το απορρίψει σαν μορφή βιογραφικού. Ένα δεύτερο δίλημμα που αντιμετωπίζω συχνά είναι αν θα πρέπει ή όχι να έχουμε φωτογραφίες στο βιογραφικό. Προσωπικά, στα βιογραφικά των φίλων μου που αναλαμβάνω και στο δικό μου δεν βάζω φωτογραφία. Ο λόγος που δεν βάζω είναι γιατί θέλω το βιογραφικό με το περιεχόμενό του να προσφέρει αυτή τη συναισθηματική εμπειρία, ούτως ώστε να κάνει τον αναγνώστη να πει αυτό το θέλω. Δεν με νοιάζει αν είναι καραφλός, αν είναι χοντρός, αν είναι αδύνατος, αν είναι 80, αν είναι 90. Ούτως ή άλλως, αν θέλει κάποιος πλέον να ψάξει να μας βρει παιδιά, είναι πάρα πολύ εύκολο. Έχουμε όλοι social media. Θα βάλει το όνομά μας στο Facebook, μας στο Instagram, μας στο LinkedIn και θα δουν ποιοι είμαστε. Ένα τρίτο δίλημμα είναι για το αν πρέπει να γράφω εργασίες στο βιογραφικό μου υποδεέστερες κατά τη γενική ομολογία, του τύπου σερβιτόρος. Εννοείται, όλες οι εργασίες έχουν δεξιότητες που μπορούν να προσθέσουν στην προβολή της καλύτερης εκδοχής του εαυτού μας. Τέταρτο ερώτημα. Πρέπει να βάζω κάθε απλή λεπτομέρεια στο βιογραφικό μου και τι θα πω στη συνέντευξη μετά? Εννοείται παιδιά. Είναι τελείως διαφορετικό μάλλον να πεις ότι ξέρεις κάτι, είμαι λογιστής στην Ανώνυμος ΑΕ και είναι τελείως διαφορετικό να πεις είμαι λογιστής στην Ανώνυμο ΑΕ, ασχολούμαι από κάτω με το συντονισμό πενταμελής ομάδος, είμαι υπεύθυνος για τις διαδικασίες κλεισίματος έτους και μήνα, διεκπεραιώνω ετήσιο τζίρο εταιρείας 1 δισεκατομμυρίου ευρώ. Όλα αυτά προσθέτουν και συναισθηματική εμπειρία και δεξιότητες. Και θα σας πω εδώ και ένα μυστικό να έχετε υπόψη σας. Πολλές εταιρείες λαμβάνουν ένα τεράστιο όγκο βιογραφικών και ο τρόπος για να κάνουν ξεσκαρτάρισμα, κοινώς λεγόμενος, στα βιογραφικά είναι να χρησιμοποιούν κάποια bot τα οποία αναγνωρίζουν κάποιες λέξεις κλειδιά και κρίνουν εντός εισαγωγικών, γιατί τα bot είναι μηχανές, δεν έχουν κριτική σκέψη, και κρίνουν ή αξιολογούν αν το βιογραφικό πρέπει να περάσει στην επόμενη φάση ή να απορριφθεί. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το να πω ότι είμαι λογιστής στην Ανώνυμος ΑΕ έχει πολύ λιγότερες πιθανότητες από το να πεις ότι είμαι λογιστής και να περιγράψεις τι ακριβώς έχεις κάνει. Αυξάνει τις πιθανότητες το bot να ανοιχνεύσει την κατάλληλη λέξη κλειδί και να σου δώσει το πράσινο φως για την επόμενη διαδικασία. Ένα πέμπτο δίλημμα που αντιμετωπίζω είναι από τους ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν καμία εργασιακή εμπειρία, είτε γιατί σπουδάζαν, είτε γιατί τώρα αποφοιτήσαν από το Λύκειο. Κώστα, πώς συντάσσω το βιογραφικό μου, τι βάζω αφού δεν έχω προϋπηρεσία? Εκεί λοιπόν πρέπει να στηθεί ένα βιογραφικό με τέτοιο τρόπο, ώστε οι δεξιότητες μας και τα προσόντα μας να αναδεικνύονται μέσα από τη δράση μας σε διάφορες κοινωνικές ομάδες. Αν έχουμε κάνει κάποιο εθελοντισμό, αν παίζουμε κάποιο μουσικό όργανο, αν δραστηριοποιούμαστε σε κάποιο πολιτιστικό σύλλογο και ούτω καθεξής. Έχω ετοιμάσει ένα τέτοιο παράδειγμα βιογραφικού που ετοίμασα πρόσφατα για ένα φίλο, να δείτε πώς το παρέλαβα και πώς το ανέδειξα.
Πριν όμως ξεκινήσουμε να βλέπουμε τα βιογραφικά που έχω ετοιμάσει για εσάς ένα προς ένα, θα περιηγηθούμε λίγο στο δικό μου βιογραφικό για να δούμε έτσι το στήσιμό του, ποιες ενότητες χρησιμοποιώ και ποια είναι η φιλοσοφία από πίσω. Ξεκινώντας λοιπόν να δούμε βιογραφικά και ξεκινώντας από το δικό μου βιογραφικό, θα δείτε ότι έχω επιλέξει ένα βιογραφικό της μορφής Europass. Η πιο απλοποιημένη μορφή που θα δείτε, ούτε καν το λογότυπο δεν έχει πάνω. Είναι ένα βιογραφικό 5 σελίδων. Εδώ λίγο θέλω να μιλήσουμε για μία πεποίθηση του τύπου ότι το βιογραφικό δεν πρέπει να είναι μεγάλο. Πρέπει να είναι 1 με 2 σελίδες. Εγώ προσωπικά δεν το βρίσκω μείζωνος σημασίας. Δηλαδή δεν είμαι και τόσο υπέρμαχος των βιογραφικών 1 σελίδας που είναι πνιγμένα όλα μαζί, όλες οι πληροφορίες, τα προσωπικά στοιχεία, τα χόμπι μας, οι δεξιότητές μας. Παρ' όλα αυτά, θα δείτε ότι στο δικό μου έτσι είναι αραιογραμμένο αφενός και αφετέρου στις 2 πρώτες σελίδες δίνει την πληροφορία που θέλει σε αυτόν που το αξιολογεί και αν θέλει να μάθει περισσότερα για εμένα, του δίνω τη δυνατότητα στην 3η, στην 4η και στην 5η σελίδα. Θα δούμε όμως και τη δομή του πώς το έχω συντάξει. Ξεκινώντας λοιπόν, θα δείτε ότι στην αριστερή, στο αριστερό μέρος της πρώτης σελίδας έχει μια κολόνα με τα προσωπικά μου στοιχεία και αρχίζω την αναφορά μου στην επαγγελματική μου προϋπηρεσία. Έχω 2 βιογραφικά στα οποία ξεκινάνε με την εκπαίδευση. Καλό είναι να ξεκινάμε με ό,τι έχουμε, το οποίο συνδυάζεται κάπως ή μπορούμε να το προσαρμόσουμε στην ανοιχτή θέση για την οποία υποβάλλουμε εμείς αίτηση. Και αυτό γιατί στην περίπτωση τη δικιά μου για παράδειγμα, εγώ δουλεύω στα οικονομικά με μια αρκετά έτσι αξιόλογη προϋπηρεσία και υπόβαθρο, αλλά έχω 10 χρόνια σπουδές στο περιβάλλον. Φανταστείτε λοιπόν ότι δηλώνω για μια θέση στον οικονομικό τομέα και ξεκινάει τώρα ο άλλος να διαβάζει την εκπαίδευσή μου, ότι έχω κάνει ένα μεταπτυχιακό στη διαχείριση ενέργειας και ρύπανσης περιβάλλοντος, ένα άλλο στην περιβαλλοντική πολιτική και σε επιστήμες περιβάλλοντος και έχω και 5 χρόνια σπουδές στη μηχανική βιοσυστημάτων. Καταλαβαίνετε ότι προδιαθέτεται πολύ αρνητικά από την πολύ αρχή της αξιολόγησης του βιογραφικού μου και θα μου είναι ακόμα πιο δύσκολο να το κερδίσω πιο κάτω αυτό. Ενώ, τι του κάνω τώρα, του κάνω μία πάσα κατευθείαν στην επαγγελματική μου προϋπηρεσία να ξεκινήσει να διαβάζει για τον τελευταίο μου ρόλο, ο οποίος είναι και ο πιο σημαντικός, ώστε να μου ανεβάσει πάρα πολύ την υπόλοιψη στην αξιολόγησή του. Και θα δείτε τώρα εδώ λέξεις που χρησιμοποιώ μέσα στην περιγραφή των ρόλων μου που δημιουργούμε αυτό που είπαμε στην αρχή και αναφέραμε πολλάκι σήμερα, τη συναισθηματική του καταβολή. Θέλουμε να τον προδιαθέσουμε ώστε να πάρει στοιχεία του χαρακτήρα μας όσον αφορά την επαγγελματική μας συμπεριφορά μέσα στο χώρο εργασίας, των ευθυνών μας και της προσωπικότητάς μας. Επιγραμματικά θα δούμε ότι του αναφέρω τον τελευταίο ρόλο μου, ότι είμαι financial controller και ξεκινάω ότι έχω στην ιδιοκτησία μου 10 υψηλού ρίσκου controls σε μηνιαία βάση. Υψηλού ρίσκου, προσέχετε τη λέξη κλειδί. Του δείχνω λοιπόν ότι αναλαμβάνω ευθύνες. Ότι εγώ λογοδοτώ στην ηγεσία. Άρα η ηγεσία όταν θέλει, το management δηλαδή όταν λέω ηγεσία, όταν θέλει να μάθει κάτι απευθύνεται σε μένα. Πιο κάτω θα δείτε ότι εκπαιδεύω τους νεοεισερχόμενους και είμαι και subject matter expert. Δηλαδή είμαι ειδικός πραγματογνώμων στο αντικείμενο που ασχολούμαι. Όλα αυτά δίνουν τροφή για σκέψη, για τη συνέντευξη, γιατί θα με ρωτήσει μετά πάνω σε αυτά και έχω να του πω εγώ τα παραδείγματά μου και να τα αιτιολογήσω, αλλά τον προδιαθέτω και διαφορετικά. Θετικά πάντα. Συνεχίζοντας την περιγραφή των ρόλων μου, τι έχω περάσει, χρησιμοποιώντας πάντα έτσι λέξεις, κλειδιά. Μπορείτε να κάνετε έτσι, να παγώσετε το βίντεο όποτε θέλετε και να μείνετε στις λεπτομέρειες που σας ενδιαφέρουν. Για παράδειγμα θα σας πω ότι στον προηγούμενο ρόλο που είχα στην προηγούμενη εταιρεία που ήμουνα πριν πάω στην τελευταία,
Γράφω ότι διαχειριζόμουν παράπονα πελατών. Αυτό δείχνει στοιχεία. Έναν άνθρωπο που έχει τουλάχιστον κάποιες ήπιες δεξιότητες. Και σε συνδυασμό, για παράδειγμα, με τα 6 Employee of the Month Award που είχα, γιατί για 6 φορές σε περίοδο 7 μηνών συνεχόμενα είχα βγει ο καλύτερος υπάλληλος του μήνα, αυτό δίνει ένα πολύ θετικό στοιχείο για εμένα στον αναγνώστη που αξιολογεί το βιογραφικό μου. Περιγράφω όλους τους ρόλους μου, όλες τις δουλειές μου, δεν έχω αφήσει τίποτα απ' έξω, ακόμα και την πρακτική μου σαν βοηθός καθηγητή, βάζω και εκεί περιγραφή ώστε να κερδίζω στη λέξη κλειδιά και μετά πηγαίνω στην εκπαίδευσή μου. Στην εκπαίδευσή μου προφανώς αναφέρω τα μεταπτυχιακά μου, βάζοντας πάλι κάποιες περιγραφές των μαθημάτων που έχω κάνει, γιατί και αυτά σας είπα βοηθάνε. Μετά συνεχίζω με τις γλωσσικές μου δεξιότητες, δεν έχω ιδιαίτερες, μόνο αγγλικά μιλάω. Κάποιες ψηφιακές μου δεξιότητες. Την δραστηριοποίησή μου σε κοινωνικές ομάδες που δείχνουν στοιχεία του χαρακτήρα μου. Εδώ μιλάω ότι ήμουν μέλος του Συλλόγου Κριτών Φοιτητών όταν ήμουν φοιτητής. Μιλάω ότι ήμουν ραδιοφωνικός παραγωγός και είχα μια εκπομπή κριτική στο ραδιόφωνο. Όλα αυτά δείχνουν δεξιότητες. Κάποια σεμινάρια μου που έχω παρακολουθήσει και στο κλείσιμο του βάζω κάποια βραβεία που έχω και τιμές στη διάρκεια της ζωής μου. Ξεκινώντας από το πιο σημαντικό και κατεβαίνοντας. Του λέω ότι πήρα το βραβείο το 2020 για την καλύτερη καινοτόμο ιδέα από την Novartis. Του λέω ότι έχω πιστοποιημένη βελτιστοποίηση παραγωγικής διαδικασίας πάλι από έναν πελάτη. Ότι συνολικά έχω πάρει 8 φορές το βραβείο του καλύτερου υπαλλήλου του μήνα σε πολύ μεγάλους οργανισμούς, 2.600 ατόμων. Κάποια βραβεία που έχω στο σκάκι, σαν άβαγο σώστη, στο θέατρο που έχω ασχοληθεί και στο πόλο που ήμουνα περίπου για 10 χρόνια φοιτητής. Και κλείνω το βιογραφικό μου δίνοντάς του κάποια έξτρα στοιχεία για τον εαυτό μου, αναφέροντάς του κάποιες οργανωτικές δεξιότητες και κάποιες επικοινωνιακές δεξιότητες, τις οποίες έχω, αν θέλει να τις διαβάσει και να τον προκαλέσω να με ρωτήσει στη συνέντευξη. Τέλος, βάζω και κάποια έτσι πιστοποιητικά που έχω πάρει. Αυτό είναι το βιογραφικό μου και βάσει αυτής της λογικής φτιάχνω και όλα τα βιογραφικά που θα δούμε στη συνέχεια. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε και με τα βιογραφικά που έχω ετοιμάσει για εσάς. Το πρώτο βιογραφικό μας έρχεται από την Κρήτη, από έναν φίλο μου που γνωρίζω αρκετά χρόνια, 29 ετών. Θέλησε να υποβάλει αίτηση σε έναν διαγωνισμό αξιολόγησης νέων κάτω των 30 και υπήρχε η προαπέτηση να υποβληθεί βιογραφικό με φωτογραφία. Ζήτησε τη βοήθειά μου, προσφέρθηκα να βοηθήσω, του ζήτησα να μου στείλει το βιογραφικό του και με το που παρέλαβα δεν άργησα να παρατηρώ τα προβλήματα που υπάρχουν. Καταρχάς, όπως βλέπετε, υπάρχει ένα βιογραφικό μία σελίδας σε αρνητικό βαθμολιτό και απέριτο. Μόλις μία επαγγελματική προϋπηρεσία, ελάχιστες δεξιότητες, μόνο το πανεπιστήμιό του αναφέρεται εδώ πέρα ότι αποφοίτησε και αυτό είναι όλο. Καταρχάς, αυτό και μόνο το κομμάτι είναι πολύ άσχημη εικόνα για κάποιον ο οποίος είναι 29 ετών να δηλώσει ότι έχει δουλέψει μόνο 7 μήνες στη ζωή του. Πόσο μάλλον όταν αυτό δεν ισχύει, γιατί τη χάνει και τον ξέρω προσωπικά. Πριν φτάσουμε όμως στην ανάλυση αυτού του κομματιού, υπάρχουν προβλήματα και στην ενότητα των προσωπικών του στοιχείων. Θα δείτε ότι επέλεξε μια φωτογραφία η οποία δεν είναι καθόλου επαγγελματική. Είναι μια φωτογραφία από προσωπική του στιγμή σε διακοπές. Όταν μας ζητάνε φωτογραφία ή όταν επιθυμούμε από μόνοι μας να βάλουμε μια φωτογραφία, θα πρέπει να επιλέξουμε μια φωτογραφία η οποία μπορεί να υποστηρίξει ένα βιογραφικό. Θα είναι μια φωτογραφία με φωτογράφηση αντίστοιχη αυτής που θα κάναμε όταν θέλαμε να βάλουμε μια φωτογραφία είτε στο διαβατήριό μας είτε στην αστυνομική μας ταυτότητα. Απαγορεύονται selfie. Απαγορεύονται φωτογραφίες που έχουμε πολύ έντονες εκφράσεις, πάρα πολύ γελαστός ή πάρα πολύ λυπημένος.
Απαγορεύονται φωτογραφίες που έχουμε εκεντρικό φόντο από πίσω. Πόσο μάλλον να φαίνονται και άλλοι. Θα πρέπει να είναι μια φωτογράφηση επαγγελματική. Βλέπω επίσης ότι στα προσωπικά του στοιχεία έχει και παραπομπή στον προσωπικό του λογαριασμό στο Facebook. Παιδιά, το Facebook, όπως και το Instagram και το Twitter, είναι έτσι μέσα κοινωνικής δικτύωσης, τα οποία έχουμε το δικαίωμα να έχουμε μια πιο ανάλαφρη συμπεριφορά, μια πιο διασκεδαστική, μια πιο προσωπική αν θέλετε. Δεν αντιπροσωπεύει την επαγγελματική μας ταυτότητα το Facebook. Δεν πρέπει να προδιαθέτουμε κανέναν να πάει στο Facebook ως σημείο αναφοράς σε ένα βιογραφικό. Επιτρέπεται μόνο μία παραπομπή στα βιογραφικά και αυτή είναι το LinkedIn μας, εφόσον είναι αναβαθμισμένο αναλόγως. Γιατί αν είναι μια προχειράτζα θα λειτουργήσει κατά μας και όχι υπέρ μας. Καλύτερα είναι να το αποκρύψουμε. Ασχέτως αν μπορεί οποιοδήποτε να ψάξει και να μας βρει, εμείς δεν παραπέμπουμε, δεν το προβάλλουμε. Ξεπερνώντας αυτήν την ενότητα, στην επαγγελματική εμπειρία έκανα μια συζήτηση μαζί του και του λέω: αδερφέ, ξέρω ότι σε αυτό το ξενοδοχείο, γιατί σε ξέρω, έχεις δουλέψει 3 χρόνια. Γιατί αναγράφεις μόνο τον τελευταίο χρόνο 6 μήνες? Απάντηση: Κώστα, είχα δουλέψει σεζόν 3 χρόνια, αλλά τον ένα χρόνο ήμουνα για 3 μήνες το καλοκαίρι, τον άλλον ήμουνα για 2, οπότε θεώρησα ότι πρέπει να βάλω μόνο την τελευταία. Ωραία. Το κατανοώ, αν και υπάρχει τρόπος να μπει, θα το δείτε παρακάτω. Του λέω δεύτερη ερώτηση: γιατί δεν έβαλες την πρακτική σου άσκηση που ξέρω ότι έκανες σαν τραπεζικός υπάλληλος, που έχει τόσες δεξιότητες από πίσω, επί 6 μήνες τραπεζικός υπάλληλος του ΚΙΣΕ? Μου λέει δεν το έβαλα γιατί είναι πρακτική άσκηση. Και του λέω και ένα τρίτο: ξέρω, του λέω, ότι είσαι αγρότης, και μάλιστα όχι αγρότης υπάλληλος, αγρότης γεωκτήμονας με περιουσία. Ασχολείσαι όλο το χρόνο με αυτό το πράγμα και για πολλά χρόνια. 8 χρόνια περίπου. Γιατί δεν αναγράφεις αυτή σου την προϋπηρεσία? Τι να τους βάλω, μου λέει, ότι είμαι αγρότης? 3 στα 3 λάθη. Επίσης δεν δείχνει και κάποιο στοιχείο του εαυτού του. Ξέρω ότι είναι μέλος σε πολλές κοινωνικές ομάδες. Ξέρω ότι ήταν στο σύλλογο των Κρητών Φοιτητών. Ξέρω ότι παίζει μουσικά όργανα. Δεν αναδεικνύει τίποτα το βιογραφικό του. Το βιογραφικό του είναι μια ορολογιακή βόμβα του εαυτού του. Πάμε να δούμε όμως τώρα αυτό το βιογραφικό πώς εγώ το εξέλιξα. Όπως βλέπετε, του φτιάξα ένα βιογραφικό της μορφής Europass, σαν το δικό μου. Δεν είχα φωτογραφία επαγγελματική, του ζήτησα να την αλλάξει πριν το αποστείλει. Στα προσωπικά του στοιχεία έσβησα το Facebook, οπότε και το αντικατέστησα με το LinkedIn του, το οποίο το επιμελήθηκα να το αναβαθμίσει και αυτό, και άρχισα με την επαγγελματική εμπειρία και με το πιο δυνατό του χαρτί που τον κάνει αυτό να αισθάνεται πιο άνετο. Ως τραπεζικός υπάλληλος. Άρχισα λοιπόν να αναφέρω τα καθήκοντά του ως τραπεζικός υπάλληλος. Εδώ θέλω να σας βάλω και ένα αστεράκι, γιατί πολλές φορές αντιμετωπίζω την ερώτηση από εσάς: αν δεν ξέρω να περιγράψω καλά το ρόλο που κάνω, τι πρέπει να κάνω? Η απάντηση, παιδιά μου, είναι ένα μυστικό. Να ανοίξετε μια θέση εργασίας που ζητάνε κάποιον υποψήφιο για αυτή τη θέση, να κάνετε μια αναζήτηση στο διαδίκτυο, ενδεχομένως ένα αγγλικό ιστότοπο, για μια τράπεζα που ζητάει κάποιο υπάλληλο, και σε κάθε θέση εργασίας αναφέρεται και το λεγόμενο job description, η περιγραφή του ρόλου. Εκεί λοιπόν μπορείτε να πάρετε όλα τα καθήκοντα αυτής της θέσης και να τα προσαρμόσετε όταν εσείς κάνατε το ρόλο αυτό. Αφού γράφουμε λοιπόν το ρόλο του στην πρακτική του, έψαχνα να βρω και έναν ωραίο, ευρηματικό και συνάμα αποτελεσματικό τρόπο να περιγράψω την ιδιότητά του ως αγρότης. Και αυτό το ανέφερα ως γεωργός μεικτής διαχείρισης και παραγωγής ελαιών, αμπέλων και κτηνοτροφίας. Ουσιαστικά τι? Έχει τις ελιές του, έχει τα αμπέλια του και έχει και τα ζώα του.
Αυτός όμως ο ρόλος της εργασίας, κοιτάξτε πόσες δεξιότητες κρύβει από πίσω. Υπεύθυνος επικοινωνίας και οργάνωσης εργατικού δυναμικού. Δεν είναι αλήθεια. Αυτός αποφασίζει ποιοι θα δουλέψουν, σε ποια πόστα θα δουλέψουν, πόσους υπαλλήλους θα πάρει, αναπερίοδο και ούτω καθεξής. Υπεύθυνος marketing, διαχείριση και διάθεση παρασθέντων προϊόντων. Δεν είναι αλήθεια. Αυτός αποφασίζει το πώς θα τα διαθέσει και πώς θα τα προωθήσει. Υπεύθυνος οικονομικών δραστηριοτήτων, διαχείριση ρευστότητας, εκτίμηση και τιμολόγηση παραχθέντων προϊόντων. Ψέματα? Όχι. Χειριστής βαρέων αγροτικών μηχανημάτων. Εγκατάσταση και συντήρηση συστημάτων άρδρευσης, μεταφοράς και επεξεργασίας παραγόμενων υλών. Υπεύθυνος για όλες τις εργασίες συντήρησης και επισκευής. Βλέπετε λοιπόν μια δουλειά που τη θεωρούσε υποδεέστερη, πόσες δεξιότητες του δίνει από πίσω και μη μου πείτε, δεν σας προδιέθεσε θετικά για το χαρακτήρα αυτού του ανθρώπου. Γράφω λοιπόν και την προϋπηρεσία του ως σερβιτόρος σε γνωστό ξενοδοχείο ως εξής. Έβαλα ότι έχει δουλέψει από το 17 ως το 2019 και κάνω την υποσημείωση εποχιακός υπάλληλος θερινής περίοδου. Που δεν είναι ψέματα. Αντί να βάλω 2 μήνες, 3 μήνες, 7 μήνες, έβαλα ότι ήταν εποχιακός υπάλληλος. Αλλά σε εύρος 3 ετών. Άρα αυτό το ξενοδοχείο τον προτιμούσε για 3 συνεχόμενα έτη. Που σημαίνει ότι δίνει μια αξιοπιστία, ένα credit στο χαρακτήρα του. Και επίσης βάζω και περιγραφή του ρόλου του εκεί πέρα. Ότι ήταν σε συνεργασία με την ομάδα του ξενοδοχείου για να προσφέρει ευχάριστη εμπειρία στους πελάτες. Παρήχε υπηρεσίες δωματίου. Έκανε παραλαβή προσωπικών αντικειμένων. Είχε κάποια διάδραση με τους ενίκους του ξενοδοχείου. Οπότε καταλαβαίνετε και αυτό ανεβάζει πάρα πολύ τις δεξιότητές του. Πρόσθεσα το μάστερ του. Δεν το είχε βάλει στο προηγούμενο βιογραφικό. Που δείχνει άνθρωπο ο οποίος διεκδικεί παράλληλα με τη ζωή του και το επόμενο βήμα. Έβαλα κάποιες έτσι τις δεξιότητές του, λίγο τις έγραψα πιο όμορφα. Έγραψα την συμμετοχή του στις κοινωνικές ομάδες που δείχνουν έτσι κάποια στοιχεία του χαρακτήρα του, τις ψηφιακές του δεξιότητες και έβαλα και δεξιότητες τις οποίες έχει γύρω από τη διοίκηση και την ηγεσία, που είναι συναφή με το αντικείμενο των σπουδών του. Οπότε καταλαβαίνετε ότι καταλήξαμε σε αυτό το βιογραφικό από το προηγούμενο βιογραφικό που ήταν μιας σελίδας και αυτής της μορφής. Εσείς ποιο θα διαλέγατε? Δόξα τω Θεώ, η επιτροπή που αξιολόγησε το βιογραφικό του τον πέρασε στην επόμενη φάση. Πάμε τώρα όμως να δούμε το δεύτερο βιογραφικό που έχω ετοιμάσει για εσάς. Το επόμενο βιογραφικό θα το δούμε λίγο έτσι πιο γρήγορα, γιατί μετά το βιογραφικό το δικό μου και το προηγούμενο που αναλύσαμε, πιστεύω ότι έχετε μπει στη διαδικασία ότι πρέπει να αναβαθμίζετε στα βιογραφικά, οπότε απλά θέλω να σταθώ στο λάθη του. Λίγα πράγματα για το υπόβαθρο. Κοπέλα, 36 ετών, θέλει να έρθει στην εταιρεία τη δικιά μου, γιατί υπάρχει μια ανοιχτή θέση κοντά στο αντικείμενο σπουδών της. Είναι εργαζόμενη 2 χρόνια ήδη σε μια πολυεθνική και απλά δεν αλλάξει την πολυεθνική. Οπότε ζήτησε τη βοήθειά μου και εγώ τη ζήτησα να μου στείλει ένα βιογραφικό ώστε να την κάνω το λεγόμενο referral. Με το που ήρθε το βιογραφικό αντίκρισα αυτό. Ένα βιογραφικό της μορφής Word, 1,5 σελίδας, με πολύ απλό και πρόχειρο τρόπο γραμμένο. Κάποια προσωπικά στοιχεία αναγράφονται, ξεκινάει με τις σπουδές της, μετά έχει το έργο που έχει κάνει έρευνα, την έρευνά της και μετά τρίτο την επαγγελματική της προϋπηρεσία. Καταρχάς εδώ το κύριο πρόβλημά μας είναι το βιογραφικό στη μορφή Word. Παιδιά, δεν στέλνετε βιογραφικό σε τύπο αρχείου το οποίο μπορεί να γίνει μορφοποίηση, που μπορεί κάποιος ανά πάσα ώρα και στιγμή να επέμβει, να σβήσει και να προσθέσει. Αν δεν σας κάνει κάποιες από τις προτινόμενες μορφές των εκατομμυρίων βιογραφικών που υπάρχουν στο διαδίκτυο να τη χρησιμοποιήσετε και θέλετε να το γράψετε μόνοι σας σε ένα Word, τουλάχιστον
κάντε το εξαγωγή και αποθήκευση σε PDF. Όχι σε Word. Όλο αυτό δείχνει μια προχειρότητα και σε αυτό το βιογραφικό η προχειρότητα όχι μόνο ξεκινάει από εκεί, συνεχίζεται και επιβεβαιώνεται με την αναφορά στην επαγγελματική εμπειρία, καθώς όπως βλέπετε γράφει τον Φεβρουάριο του 2019 ξεκίνησε το ρόλο και η περιγραφή που γράφει του ρόλου ότι διαχειριζόταν έναν αριθμό πελατών ταυτόχρονα, ότι ασχολούταν με τα social media, με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, αναγνώριζε προβλήματα και παρήχε λύσεις στους καταναλωτές. Μια πολύ απλή περιγραφή, χωρίς να δίνει καμία έτσι συναισθηματική επιρροή στον αναγνώστη. Και όχι μόνο αυτό, αν προσπεράσει ο αναγνώστης αυτή την ενότητα που τουλάχιστον εντάξει έχει μια περιγραφή, θα δείτε ότι περιγράφει ακριβώς την ίδια δουλειά, δηλαδή τη δουλειά που έκανε πριν από αυτή την εταιρεία, που η κοπέλα έκανε ιδιαίτερα μαθήματα σε παιδιά 4 συνεχόμενες φορές με τον ίδιο τρόπο για διαφορετικά έτη. Σεπτέμβριος του 16 με το 17 ιδιαίτερα μαθήματα. Σεπτέμβριο 15 του 16 ιδιαίτερα μαθήματα. Σεπτέμβριο 14 του 15 ιδιαίτερα μαθήματα. Σεπτέμβριο του 13 και 14 υπάλληλος φαρμακείου. Δεν χτυπάει όμορφα και για μένα είναι πάρα πολύ πρόχειρο. Πάμε τώρα στις κλασικές δεξιότητες. Γράφει ότι τα αγγλικά της είναι sufficient. Εμένα το sufficient, παιδιά, μου κάνει ναι μεν αλλά. Υπάρχουν κατηγορίες αξιολόγησης των γλωσσικών μας δεξιοτήτων. Είμαστε beginners, δηλαδή είμαστε αρχάριοι, είμαστε advanced, δηλαδή έχουμε ένα ικανοποιητικό επίπεδο, ή είμαστε fluent, δηλαδή μιλάμε όχι σαν τη μητρική μας, αλλά σε πάρα πολύ καλό επίπεδο επαγγελματικά και ακαδημαϊκά. Οτιδήποτε άλλο για μένα είναι ναι μεν αλλά. Γι' αυτό μου αρέσει το Europass, γιατί μπορείς να δώσεις διαφορετική κατηγορία σε κάθε σημείο που ξέρεις μία ξένη γλώσσα. Για παράδειγμα, μπορείς να πεις ότι το ακουστικό μου στα αγγλικά είναι 5 στα 5, επίπεδο C2, δηλαδή ακούω και καταλαβαίνω τα πάντα, αλλά το επικοινωνιακό μου στο να μιλήσω είναι Β1, Β2, είναι ενδιάμεσο. Γι' αυτό εκεί μπορείς να παίξεις με αυτό το κομμάτι και να το προωθήσεις, να το πασάρεις, να το αναδείξεις λίγο καλύτερα και πιο νοικοκυρεμένο. Πάμε να δούμε λοιπόν αυτό το βιογραφικό πώς το αναδείξαμε. Πάλι χρησιμοποιήθηκε βιογραφικό της μορφής Europass, όπως ήταν και το δικό μου, ακριβώς το ίδιο φορμάτ χρησιμοποιήσαμε εδώ πέρα, με τα στοιχεία της κοπέλας στην αριστερή κολόνα και αρχίζουμε με την επαγγελματική της εμπειρία. Γράφουμε λοιπόν εδώ πέρα ότι η κοπέλα έκανε τεχνική υποστήριξη και καθοδήγηση πελατών, ότι παρήχε πρώτου επίπεδου επίλυση προβλημάτων, ότι έκανε αναβαθμίσει κινητά τηλέφωνα, ότι έγραφε τεχνικά έγγραφα, ότι διαχειριζόταν έκτακτες υποθέσεις. Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά δεν συγκρίνονται με την προηγούμενη περιγραφή. Πάμε τώρα στην προϋπηρεσία ως καθηγήτρια ιδιαιτέρων μαθημάτων. Γράψαμε ότι από το 2014 στο 2018, για 5 έτη δηλαδή, 14, 15, 16, 17 και 18, έκανε μαθήματα βιολογίας, χημείας, φυσικής και μαθηματικών σε παιδιά του γυμνασίου, τους έκανε προετοιμασία για τις γραπτές εξετάσεις, τα διάβαζε για τις σχολικές τους δραστηριότητες και έκανε και συμβουλευτική στους φοιτητές του πανεπιστημίου. Πόσο πιο όμορφο είναι αυτό από το προηγούμενο. Γράψαμε και μια καλή περιγραφή για την προϋπηρεσία της ως υπάλληλος φαρμακείου, που συσχετίζεται και με το αντικείμενο που θέλει να ντυθεί τώρα για να πάρει τη θέση εργασίας. Αναδείξαμε τις σπουδές της, έτσι απλά προσθέσαμε κάποια μαθήματα τα οποία έκανε και βάλαμε κάποιες οργανωτικές και επικοινωνιακές δεξιότητες που έχει εν λόγω κοπέλα. Αναδείξαμε και τις γλωσσικές δεξιότητες με τον τρόπο που σας είπα,
ότι έχει καλό ακουστικό, αλλά έχει λίγο ένα προβληματάκι στο να μιλάει. Ψηφιακές δεξιότητες, και καταλαβαίνετε ότι το προηγούμενο βιογραφικό της μορφής Word, αυτό εδώ πέρα, μεταμορφώθηκε σε αυτό και δόξα τω Θεώ, και εδώ είχαμε θετικά αποτελέσματα. Η κοπέλα όχι μόνο την προσκαλέσανε για συνέντευξη, προετοιμαστήκαμε και αναλόγως και πήρε και τη θέση εργασίας. Πάμε τώρα εν συντομία στο τρίτο βιογραφικό που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Το τρίτο βιογραφικό είναι από τα αγαπημένα μου. Μας έρχεται από την Ουκρανία, ένα παιδί μόλις 18 χρονών, γεμάτο όρεξη και κίνητρο για δουλειά, πανέξυπνο, μιλάει 5 γλώσσες, δραστήριο, όπου ο πατέρας του μου ζήτησε αν μπορούμε να του βρούμε μια δουλειά να έρθει στην Ευρώπη. Προσφέρθηκα, έκανα μια πρώτη έτσι τηλεφωνική επικοινωνία μαζί του, επιβεβαίωσα όλα αυτά που ήδη μου είχε πει ο πατέρας του, διαπίστωσα και μόνος μου ότι είναι πραγματικά έξυπνος, οπότε θέλησα έτσι να του δώσω μια ευκαιρία να διεκδικήσει μια επαγγελματική καριέρα στην Ευρώπη. Οπότε ζήτησα να μου ετοιμάσει ένα βιογραφικό όπως αυτός το φαντάζεται στο μυαλό του και να μου το στείλει. Προφανώς και δεν περίμενα να μου στείλει ένα άρτιο βιογραφικό, απλά ήθελα λίγο πολύ να πάρω κάποια στοιχεία με το τι ασχολείται, τι κάνει, τι θέλει, με τι έχει ασχοληθεί, να δω πώς μπορώ να τα προσαρμόσω, γιατί εδώ μιλάμε ότι στείλουμε ένα βιογραφικό για κάποιον που δεν έχει δουλέψει ποτέ ξανά σε εταιρεία. Μου στείλε λοιπόν το εν λόγω βιογραφικό, όπως βλέπετε, ένα βιογραφικό μιας σελίδας που ξεκινάει έτσι με πάρα πολλά fun facts. Μου έχει στείλει μια φωτογραφία από διακοπές του σε προσωπική στιγμή, μου γράφει επιθυμητό έτσι επάγγελμα να γίνει manager, γράφει έτσι κάποιους προσωπικούς στόχους του, ότι θέλει να κάνει έτσι κάτι για το ανθρώπινο είδος, να το εξελίξει, μου γράφει ότι έχει επαγγελματική εμπειρία ως σερβιτόρος σε ένα εστιατόριο έτσι για κάποιο διάστημα το 2020 και έχει δουλέψει και ως advertisement manager, δηλαδή manager σε διαφημίσεις για λογαριασμό του Telegram και του Facebook και για κάποιες εταιρείες. Μου γράφει τις γλωσσικές του δεξιότητες, την εκπαίδευσή του και κάποια έτσι χόμπι του και δραστηριότητες του. Καταρχάς πάμε να πάρουμε τα προβλήματα. Φωτογραφία μη επαγγελματική, δεν το συζητάμε, αναδεικνύει και το πολύ νεαρό της ηλικίας του, που το συγκεκριμένο τον αδικεί γιατί είναι πάρα πολύ ώριμος. Οπότε 1000 φορές να επιδιώξεις να μιλήσεις μαζί του παρά να τον δεις. Η φωτογραφία προδιαθέτει ένα νεαρό παιδάκι αμούστακο, χωρίς έτσι ιδιαίτερα προσόντα, αλλά η επικοινωνία μαζί τους προδιαθέτει τελείως διαφορετικά. Ότι είναι ένας άνθρωπος συναισθαλμένος και σου δίνουν εντύπωση ότι όταν θα τον αναθέσεις κάτι θα το κάνει, θα το βγάλει σε πέρας. Επιθυμητό επάγγελμα manager. Καταρχάς, πρέπει όλοι να έχουμε όνειρα, ως εκεί είναι δεκτό και αποδεκτό. Αλλά πρέπει να ξέρουμε μέχρι πού μπορούμε να φτάσουμε και τι διεκδικούμε στην παρούσα φάση. Δεν μπορώ να γράψω εγώ σε ένα βιογραφικό, και αυτό το παίρνουμε σαν γενικό κανόνα τώρα, όχι επειδή το κάνει λάθος το παιδί. Δεν μπορώ να γράψω εγώ σε ένα βιογραφικό ότι θέλω να γίνω CEO ή CFO όταν ξέρω η αντίστοιχη θέση έχει τουλάχιστον 15 χρόνια προϋπηρεσία, 2 μεταπτυχιακά, 10 χρόνια προϋπηρεσία σε διοικητική θέση και ούτω καθεξής. Πρέπει να ξέρω πού μπορώ να φτάσω με τα τώρα προσόντα μου. Δεν μπορεί να μην δεν μιλάω αγγλικά για παράδειγμα και να θέλω να γίνω manager. Δεν πρόκειται αυτό το πράγμα να γίνει. Ίσως σε μια πολύ μικρή τοπική επιχείρηση, αλλά όχι σε πολύ εθνική να κάνουμε καριέρα. Οπότε δεν το αναγράφω. Το παραλείπω. Εντάξει, τα προβλήματα στην επαγγελματική εμπειρία, δεν γράφει περιγραφή, αλλά και πάλι δεν μπορείς να γράψεις μόλις 18 χρονών χωρίς να έχεις αποδεδειγμένη έτσι επαγγελματική εμπειρία, χωρίς να έχεις κολλήσει κοινώς λεγόμενος ένσημα στη ζωή σου ότι έχεις δουλέψει 6 μήνες σαν manager. Τι να πάρουμε, το 6 μήνες ή το manager? Όχι. Αν θέλεις να βάλεις ότι έχεις ασχοληθεί με αυτόν τον τομέα, εννοείται όχι ως επίσημα ασφαλισμένος, θα το βάλεις ότι εθελοντικά ασχολούσαν με αυτό. Ασχέτως αν κάποιοι σου δίνουν χαρτζηλίκι γιατί τους παρήχες κάποια υπηρεσία. Αλλά από τη στιγμή που δεν μπορείς να το υποστηρίξεις επαγγελματικά,
δεν θα το βάλεις. Και τα δυνατά του στοιχεία δεν αναδεικνύονται. Το πόσο καλός είναι με τις γλώσσες, τόσες δεξιότητες που έχει, τόσα βραβεία που έχει. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς ανέδειξα αυτό το βιογραφικό. Μορφή Europass, το αφαίρεσα τη φωτογραφία. Από τη στιγμή που δεν έχει επαγγελματική εμπειρία αποδεδειγμένη, ξεκίνησα να γράφω μία παράγραφο που να παρουσιάζει τον εαυτό του. Σας δίνει αυτή τη δυνατότητα το Europass να βάλεις το About Me, όπου εκεί ανέδειξα δεξιότητές του, ώστε να αρχίσω να προδιαθέτω αυτόν που θα αναγνώσει το βιογραφικό του θετικά. Ότι έχει πολύ καλές επικοινωνιακές δεξιότητες, ότι είναι ευέλικτος, ότι μιλάει 5 ξένες γλώσσες, οι 3 μάλιστα σε επίπεδο σχεδόν μητρικό, ότι είναι ενθουσιώδης, ότι είναι περίεργος στο να μάθει, ότι γράφει και επικοινωνεί πολύ καλά στα αγγλικά, ότι έχει έχει τεχνικές γνώσεις προγραμματισμού, αν και δεν έχει σπουδάσει, είναι καλός στο να κάνει προγραμματισμό, σε 2 γλώσσες προγραμματισμού, ότι μπορεί να κάνει πολλά καθήκοντα την ίδια στιγμή και ούτω καθεξής. Οπότε αρχίζουμε λοιπόν και παίζουμε το παιχνίδι μας και δίνουμε την εντύπωση που θέλουμε στον αναγνώστη. Μετά συνεχίζω και βάζω την εκπαίδευσή του και όχι την προϋπηρεσία του, έτσι. Βάζω ότι σπουδάζει θεολογία στο πανεπιστήμιο, νεοεισερχόμενος, και αποφοίτησε από ένα λύκειο διακεκριμένο στην Ουκρανία με υποτροφία, που αυτό του δίνει έτσι κάποιο κύρος. Και ξεκινάω μετά με την επαγγελματική του προϋπηρεσία, αναφέροντάς την στο Advertisement Manager, κάνοντάς το Advertisement Designer, γιατί ουσιαστικά αυτό έκανε. Τον πιάνανε ιδιώτες, τους έφτιαχνε μια γλώσσα προγραμματισμού για να διαφημίσουν το κατάστημά τους και λάντσαρε αυτές τις κωδικοποιημένες διαφημίσεις στο Facebook και στο Telegram. Έτσι, το βάζω ως volunteer, ότι το έκανε θελοντικά για κάποιο διάστημα. Έτσι γράφω σχεδιασμό γραφικών, έβγαζε τις φωτογραφίες, έγραφε και τη γλώσσα προγραμματισμού. Μετά βάζω ότι ήταν και σερβιτόρος μερικής απασχόλησης στο εστιατόριο που μου ανέφερε και έβαλα και εκεί κάποιες περιγραφές και ανέδειξα πάρα πολύ τις γλωσσικές του δεξιότητες. Ότι είναι η μητρική του τα ουκρανικά, ότι σε επίπεδο μητρικής μιλάει τα ρωσικά και τα αγγλικά, ότι μιλάει πάρα πολύ καλά και καταλαβαίνει αρκετά καλά γερμανικά και γαλλικά, κάποιες επίσης μεταψηφιακές δεξιότητες και όλες τις δραστηριότητες που είχε σε κοινωνικές ομάδες. Οπότε καταλαβαίνετε ότι το βιογραφικό αυτό δεν θα είχε τις ίδιες τύχες με το βιογραφικό αυτό. Πάμε να δούμε τώρα και το τελευταίο για έτσι αυτό το σεμινάριο που έχουμε ετοιμάσει σήμερα, όπου εκεί έχουμε κάτι διαφορετικό. Το τελευταίο βιογραφικό που επέλεξα να δούμε για σήμερα μας έρχεται έτσι από τη Σερβία και από μία φίλη μου εκεί πέρα, η οποία είναι ήδη τιτλούχος, είναι ήδη τομεάρχη σε μια εταιρεία, δηλαδή account manager, και θέλει να διεκδικήσει μια καλύτερη θέση εργασίας. Είναι το καλύτερο βιογραφικό από τα 3 που έχουμε ήδη δείξει. Αλλά εδώ τι συμβαίνει και ποιος ο λόγος που το έχω βάλει στο σημερινό σεμινάριο. Έχουμε μια κοπέλα η οποία έχει ήδη τα προσόντα, ήδη την προϋπηρεσία, ήδη τον τίτλο και έχουμε ένα βιογραφικό που την υποβαθμίζει. Ενώ έχει όλα τα όπλα, δεν τα χρησιμοποιεί προς όφελός της, τα χρησιμοποιεί κατά της. Και πάμε να δούμε, χωρίς να σταθούμε σε λεπτομέρειες, πώς αυτό φαίνεται στο παλιό βιογραφικό και πώς αναδεικνύεται στο καινούριο βιογραφικό. Βιογραφικό πάλι μια σελίδα. Η κοπέλα έχει διαλέξει έτσι από κάποιο από τους προτινόμενους τύπους που προτείνονται στο διαδίκτυο. Έχει βάλει τη φωτογραφία της, είναι αρκετά εμφανίσιμη και επαγγελματική φωτογραφία. Και εδώ πέρα λίγο αρχίζει και μπερδεύει το πράγμα. Βάζει έτσι μια φράση του Bill Gates που την εκφράζει σχετικά με την ηγεσία, αλλά δεν θα σταθώ σε αυτό. Αριστερά έχουμε στοιχεία επικοινωνίας, δεξιά έχουμε επαγγελματική εμπειρία. Αριστερά έχουμε εκπαίδευση, συνεχίζει δεξιά επαγγελματική εμπειρία.
Αριστερά έχουμε κάποια προσόντα και κάποιες γλωσσικές δεξιότητες, δεξιά έχουμε κάποια πρόσθετη εμπειρία, όπως το αναφέρει. Και αρχίζω τώρα και παίρνω λίγο τους ρόλους της σε κάθε εταιρεία και το τι ακριβώς έκανε. Γράφει λοιπόν account manager, τομεάρχης. Πολύ ωραία, αναφέρει την εταιρεία, ξεκίνησε τον Ιανουάριο του 2019 και αρχίζει και λέει διαπραγματευόταν με συνεργάτες. Διαχειριζόταν project πελατών. Δημιουργούσε report και έκανε σχεδιασμούς. Έκανε έρευνα της αγοράς. Έκανε σχεδιασμό στις δραστηριότητες του marketing. Και διερωτώ με, ποιο από αυτά είναι στοιχείο και χαρακτηριστικό ενός manager, ενός ηγέτη? Κανένα. Σας το λέω εγώ και το υπογράφω. Όλα αυτά που περιγράφει εδώ πέρα γίνονται και στην από κάτω βαθμίδα του manager. Γίνονται και από την ίδια την ομάδα. Δεν αναδεικνύεται κανένα στοιχείο manager. Πού είναι η ομάδα της? Πού είναι η κρισιμότητα των αποφάσεων που έπαιρνε? Πού είναι τα ξεχωριστά τα οποία κάνει που δεν κάνουν οι υπόλοιποι? Απέναντίας, στην από κάτω βαθμίδα, σαν section manager, υποδέστερη δηλαδή της από πάνω, αναγράφει πιο πολλά ηγετικά χαρακτηριστικά. Ότι ήταν ομαδάρχησα, ότι ήταν συντονίστρια στις εκπαιδεύσεις, ότι διεύθυνε έτσι διάφορα project, διάφορες εργασίες, ότι συντόνιζε τις επικοινωνίες. Και επίσης βλέπω άλλα δύο σφάλματα. Ενώ η κοπέλα μιλάει εξαιρετικά αγγλικά, πιστεύεις ότι έχει γεννηθεί και έχει μεγαλώσει η Αγγλία, Αμερική, δεν ξέρω εγώ πού, το βάζει επίπεδο C1. Όταν δηλώνουμε, παιδιά, σε μια εταιρεία, δεν μας ζητάνε το πτυχίο των αγγλικών. Θα δηλώσουμε όμως το επίπεδο των αγγλικών, το οποίο αναγνωρίζουμε ότι έχουμε. Και δεν είναι κακό να πεις ότι είσαι C2, ότι είσαι δηλαδή advanced, ότι είσαι fluent. Δεν είναι κακό, γιατί είσαι. Δεν πας να διδάξεις αγγλικά. Σε ρωτάνε σε τι επίπεδο είναι τα αγγλικά σου. Μπορείς να σταθείς σε μια επικοινωνία επαγγελματική, σε μια επαγγελματική συνάντηση. Μπορείς να κάνεις μια εκπαίδευση στα αγγλικά. Μπορείς να στείλεις μια επικοινωνία στα αγγλικά. Σε καλό επίπεδο. Μπορώ. Είσαι C2, τελείωσε. Δεν θα σου ζητήσει κανένα στο proficiency. Αρκεί να είσαι όμως, παιδιά, έτσι. Να μην το γράψεις αν δεν είσαι. Και βλέπω ότι η κοπέλα κάνει 3 πρακτικές. Έχει χαραμίσει χρόνο από τη ζωή της σε 3 πρακτικές, παρά τον νεαρό της ηλικίας της, σαν PR assistant, σαν project assistant, και δεν έχουμε εκεί πέρα περιγραφή ρόλου. Πόσες δεξιότητες που κέρδισε από αυτές τους ρόλους δεν φαίνονται. Αυτά τα 3 που αναφέραμε, τι είναι? Είναι ο λόγος που αυτή η κοπέλα κατέληξε να γίνει account manager. Χάνει όλη την προϊστορία. Αυτό το βιογραφικό λοιπόν το προσάρμοσα και το αναβάθμισα ως εξής. Βιογραφικό της μορφής Europass, είναι λίγο πιο παλιός τύπος γιατί είναι από τα πρώτα βιογραφικά που έφτιαξα, όπου εδώ πέρα δεν είχαμε τη δυνατότητα να αφαιρέσουμε το λογότυπο παλιά, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Europass με το λογότυπο, πιο παλιός τύπος. Δεν θα τον βρείτε τώρα αυτόν τον τύπο να προτείνετε στη σελίδα του Europass. Και αρχίζω λοιπόν και περιγράφω το ρόλο της σαν account manager, σαν τομεάρχη. Και γράφω λοιπόν εδώ πέρα ότι ήταν το ηγετικό άτομο επικοινωνίας σε σχέση με όλους τους πελάτες, ότι έκανε προβλέψεις σε διάφορες μετρήσεις σε τριμηνιαία και μηνιαία βάση, ότι ήταν αυτή η οποία μεταβίβαζε οποιοδήποτε πρόβλημα υπήρχε στο επόμενο επίπεδο και δούλευε στο να το λύσει, ότι συνεργαζόταν με την ομάδα των πωλήσεων και ήταν αυτή που αναγνώριζε πεδία εξέλιξης του τομέα. Καμία σχέση με την προηγούμενη αναφορά. Αυτά είναι χαρακτηριστικά ενός manager. Αντίστοιχα εμπλούτησα και την περιγραφή σε άλλους ρόλους που είχε και οπωσδήποτε δεν μπορούσα να μην παραλείψω τις πρακτικές της που, όπως βλέπετε, τις είχε κάνει για σχεδόν 2 χρόνια, που πήρε τόσες πολλές δεξιότητες,
γύρω από το project management. Εμπλούτησα λίγο και τις σπουδές της, βάζοντας κάποια μαθήματα. Εννοείται ότι ανέδειξα τα αγγλικά της σε C2 και τα ισπανικά της σε Β2 και έγραψα κάποιες δεξιότητες που έχει επικοινωνιακές και οργανωτικές που οφείλει να τις έχει ως manager. Οπότε με αυτόν τον τρόπο αναδείξαμε το βιογραφικό της λίγο καλύτερα και είναι ακόμα πιο ελκυστικό είτε μέσω της διαδικασίας ελέγχου με κάποια μηχανή, κάποιο bot, είτε με τη μέθοδο της ανάγνωσης από κάποιον έτσι αντιπρόσωπο του ανθρωπίνου και δυναμικού της εταιρείας που έχουν υποβάλει για θέσεις εργασίας. Κλείνοντας αυτό το βιογραφικό, θέλω να σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καριερίστες, αυτό ήταν και το πρώτο επεισόδιο της σειράς των εκπομπών Χόρτο. Ελπίζω να το απολαύσατε όσο το απόλαυσα και εγώ. Θα σας παρακαλέσω να μου δείξετε εμπράκτος την αρεσκιά σας. Η συμβολή σας στο να στηριχτεί αυτό το κανάλι είναι άνευ κόστους, αλλά συνάμα πολύ πολύτιμη. Χωρίς εσάς όλο αυτό δεν μπορεί να επικοινωνηθεί και δεν μπορούμε να βοηθήσουμε ανθρώπους που πραγματικά το έχουν ανάγκη. Αυτό που πρέπει να κάνετε είναι μόλις 4 απλά βήματα. Να κάνετε ένα like αν σας άρεσε το περιεχόμενο του βίντεο, να πατήσετε εγγραφή αν δεν είστε ήδη συνδρομητές, να πατήσετε το κουδουνάκι ώστε να λαμβάνετε ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο και να πάρετε αυτό το σύνδεσμο να το δώσετε στον άνθρωπο που έχετε στο περιβάλλον σας, που έχει ανάγκη αυτή την περίοδο για το πώς να φτιάξει ένα σωστό βιογραφικό. Μέχρι την επόμενη φορά που θα τα πούμε, να είστε όλοι καλά, να έχετε μια μεγάλη και αγία εβδομάδα και εύχομαι καλή Ανάσταση σε όλους σας. Σας φιλώ και θα περιμένω με ανυπομονησία το επόμενο βίντεο που θα τα πούμε. Φιλάκια πολλά καριερίστες μου. Γεια σας. Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?